παιδιά, σήμερα θα σας δείξω ένα μυστικό στο Super Bear Adventures. Πριν ξεκινήσουμε, κάντε ένα like και ένα subscribe και πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, για όσους έχετε ξεκλειδώσει την Κυψέλη, εγώ μόλις την ξεκλείδωσα, για όσους έχετε ξεκλειδώσει την Κυψέλη και δεν ξέρετε, λογικά θα το έχετε δει στο YouTube Super Bear Only App, πάω να σας δείξω πώς γίνεται. Λοιπόν, πάτε εδώ, ανεβαίνετε εδώ, αλλά για ένα λόγο υπάρχει αυτό το ξύλο και αυτό εκεί. Λοιπόν, προσπαθείτε να πάτε σε αυτό και βλέπετε αυτό το κουμπί. Το είδατε? Λοιπόν, για όσους το είδατε, κάνετε αυτό. Φόρε φίλε, κάνω λίγο pause να το περάσω, να φτάσω εκεί. Παιδιά, αφού ανέβηκα το πατάμε. Και κοιτάξτε τώρα τι θα γίνει. Διαφήμιση. Και κοιτάξτε, only up, παιδιά, το πιστεύετε? Να ξέρετε, δεν θα μπορείτε να κουνηθείτε μέχρι να πέσει. Το βλέπετε? Είναι only up, παιδιά, κι όμως. Και για ένα λόγο, ακούγεται η μουσική από την έρημο Bimotep. Ζάχο χαμηλωσέ το. Και ανεβαίνετε εδώ και ξεκινά το only up. Θα κάνω και ένα βίντεο που το περνάω. Like, subscribe για περισσότερα.